πρώτο Rank Machine του 2022. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Και βέβαια δεν θα μπορούσε να λείψει από αυτή τη σειρά βίντεο ένα από τα πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα, The Who. Οι Who δημιουργήθηκαν το 1964 στο Λονδίνο και η κλασική σύνθεση του group με την οποία μεγαλούργησαν ήταν ο Pete Townshend, ο εγκέφαλος του group, ο βασικός συνθέτης και αυτός που έπαιζε κιθάρες και keyboards και έκανε πρώτη και δεύτερη φωνή, ο Roger Daltrey, ο εμβληματικός τραγουδιστής του group με την τρομερή φωνή που έπαιζε και δεύτερη κιθάρα, John Entwistle στο μπάσο, έκανε και δεύτερα φωνητικά και βέβαια τον τρελαμένο και αρτοχαμένο Keith Moon στα drums. Οι Who λοιπόν, καθοδηγούμενοι όπως είπα από τον εγκέφαλο Pete Townshend και βιρτουόζοι μουσικοί όλοι τους στα βασικά τους όργανα, ήταν ένα group εντελώς διαφορετικό από ό,τι είχε να επιδείξει η μέχρι τότε βρετανική pop rock σκηνή. Ο ήχος τους ήταν ένα μείγμα 60s rock, power pop και hard rock με χαρακτηριστικά στοιχεία το δυναμισμό, τον εξαιρετικό ρυθμό, την ψυχή, μπόλικη μελωδία και το συναίσθημα. Οι Who ήταν υπεύθυνοι για την ανάπτυξη του μουσικού στυλ που είναι γνωστό ως rock opera και μαζί με αυτό ο Pete Townshend ως κιθαρίστας ανέπτυξε μια τεχνική παίξηματος του οργάνου, τα λεγόμενα power chords που οικειοποιήθηκαν και πολλά άλλα μετέπειτα rock groups. Οι Who αφήνουν τεράστια κληρονομιά στη rock μουσική, είναι από τις πιο επιδραστικές μπάντες όλων των εποχών και αρκετά συγκροτήματα που ξεπήδησαν από την punk σκηνή όπως οι Clash, οι Ramones, οι Sex Pistols, αλλά και μπάντες της ευρύτερης rock σκηνής όπως οι Queen, οι Guns N' Roses και οι Pearl Jam έχουν δηλώσει ότι επηρεάστηκαν από τον ήχο των Who. Όσοι ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει οι Who και αυτά είναι συνολικά 12. Μου αρέσουν σχεδόν όλα, προφανώς κάποια λιγότερο, κάποια περισσότερο και κάποια υπερβολικά πολύ, αλλά πάμε να τα δούμε όλα ευθύς αμέσως. Ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ των Who, το οποίο δεν είναι άλλο από το Who του 2019, το 12ο και τελευταίο στούντιο άλμπουμ του group που δεν μπήκαν καν στον κόπο να του δώσουν ένα όνομα. Κυκλοφόρησε 13 ολόκληρα χρόνια μετά το προηγούμενο του στο Endless Wire, αποτελείται από τραγούδια που είτε μου θυμίζουν μια γλυκανάλατη pop soul της δεκαετίας του 80 όπως το I'll Be Back, είτε τζαζίζουν λίγο όπως το She Rock My World, είτε είναι σε ένα ετεροχρονισμένο ηλεκτροπop rock στυλ όπως τα συμπαθητικά Detour, Beats on One String και Break the News. Και μόνο ένα τραγούδι που τουλάχιστον εμένα μου θυμίζει το κλασικό στυλ του group, το I Don't Wanna Get Wise. Τώρα, αν ο σκοπός αυτού του άλμπουμ ήταν να επανειδρυθούν ως ένα συγκρότημα στον χώρο της rock, μάλλον είναι λίγο αργά για κάτι τέτοιο, γιατί αφενός προβλέπω ότι δεν έχει και πολύ μέλλον ακόμα το group και πολύ περισσότερο και με βάση τη συχνότητα που το κάνουν τελευταία δεν βλέπω να κυκλοφορούν ξανά νέο άλμπουμ. Αν πάλι δεν ήταν αυτός ο σκοπός αυτού του άλμπουμ, τότε και πάλι δεν κρύβει κάποια ιδιαίτερη έκπληξη για μένα, δεν βρίσκω κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον σε αυτό. Είναι και πολύ soft για Who, προφανώς δεν θα μπορούσε να είναι και πιο σκληρό γιατί το 2019 οι εναπομείναντες Who ήταν κοντά 75 και είναι ένα άλμπουμ που παίζει και να μην βάλω να ακούσω ξανά. Face Dances του 1981, το πρώτο από τα δύο άλμπουμς που έδωσε το group δεκαετία του 80, πρώτο άλμπουμ μετά τον θάνατο του Keith Moon και η άποψή μου είναι ότι οι Who θα έπρεπε να μιμηθούν τους ομόσταυλούς τους Led Zeppelin που μετά τον αντίστοιχο χαμό του drummer τους το έκλεισαν το μαγαζί. Τα άλμπουμ που έβγαλε το group στα 80s δεν πρόσθεσαν κάτι ιδιαίτερο στην ήδη τεράστια κληρονομιά τους, ούτε και η rock μουσική βέβαια έγινε πλουσιότερη από αυτά. Μπορεί ο Keith Moon να ήταν ένα υπερβολικά ιδιόρυθμο παιδί και να είχε και κακά κουσούρια, απ' την άλλη βέβαια ήταν υπερβολικά συμπαθής και πλακατζής, ως drummer όμως ήταν τόσο εφάνταστος και διαφορετικός από όλους τους άλλους που δεν ήταν εύκολο να αντικατασταθεί. Συνέχισαν λοιπόν με τον Kenny Jones, τον Faces πίσω από τα drums και αυτό που έχω να πω για τον συγκεκριμένο δίσκο είναι ότι είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ με generic Who τραγουδάκια, εκτός βέβαια από την απόλυτη κομματάρα You Better You Bet. Τώρα, τι εννοώ generic? Εννοώ ότι όσες φορές και αν έχω ακούσει το συγκεκριμένο άλμπουμ δεν μου έχει αφήσει κάτι το ιδιαίτερο και το αξιομνημόνευτο και κάποια από τα τραγούδια του αίσθησή μου είναι ότι είναι και από τα πιο ανόητα και light τραγούδια που έχει γράψει ο τεράστιος βέβαια Pete Townshend, όπως π.χ. τα Did You Steal My Money και Cash Cash. Επίσης ο Roger Daltrey ακούγεται υπερβολικά soft σε κάμποσα τραγούδια, παρόλα αυτά και για την εποχή που βγήκε, γιατί μην ξεχνάμε ότι είμαστε στις αρχές της δεκαετίας του 80,
ήταν ένα αξιοπρεπέστατο άκουσμα, αλλά για Who από τα πιο αδύναμα. It's Hard του 1982, δεύτερο κολλητό άλμπουμ μετά το Face Dances και τελευταίο του group για τη δεκαετία του 80, μετά από το οποίο θα ακολουθήσει παύση εργασιών για περίπου μια 15ετία, ενώ δισκογραφικά θα εξαφανιστούν και θα επανέλθουν το 2016 με το Endless Wire. Τελευταίο άλμπουμ και για τον φοβερό μπασίστα του group, τον John Entwistle, ο οποίος δυστυχώς θα φύγει και αυτός από τη ζωή, πολύ αργότερα βέβαια από το 1982, 20 χρόνια αργότερα το 2002. Το It's Hard για μένα είναι αρκετά καλύτερο από το προηγούμενο, από το Face Dances, αλλά και αυτό δεν είναι κάτι το συγκλονιστικό. Υπάρχει η κλασική Who αισθητική και ο κλασικός Who δυναμισμός, αλλά σε πιο light επίπεδο. Πραγματεύεται κάποια σοβαρά θέματα όπως η μοναξιά και η απελπισία του κόσμου, και αυτό που μου έχει μείνει πιο πολύ είναι 3-4 τραγουδάκια, με πρώτο και καλύτερο το Eminence Front, στο οποίο lead vocals κάνει ο Pete Townshend, το ομώνυμο It's Hard με στίχους που τσακίζουν κόκαλα, και τα Athena, One Life's Enough και Cry If You Want. How dare you wear a robe to preside, how dare you cover your head. Endless Wire του 2006. Ναι, αυτό το άλμπουμ είναι το πιο ξεκομμένο χρονικά από όλα τα υπόλοιπα. Έρχεται 25 χρόνια μετά το It's Hard και το επόμενο από αυτό θα έρθει 13 χρόνια αργότερα. Ναι, η εισαγωγή του Fragments θυμίζει έντονα την εισαγωγή του Baba O'Reilly από το Who's Next και σε προκαταβάλει αρνητικά για το ότι μάλλον πρόκειται να ακούσεις μία από τα ίδια. Ναι, οι φωνές των Daltrey και Townshend είναι πολύ πιο ώριμες, για να μην πω πιο γερασμένες, παρότι ο Daltrey ένα μέταλλο το διατηρεί ακόμα. Ναι, όλα αυτά οι αναπομείναντες Who το ξέρουν και το εκφράζουν και πολύ γλαφυρά, μάλιστα με στίχους όπως We are not strong enough, we are not young enough, emotionally we are not even old enough. Όμως αυτό το άλμπουμ, χωρίς να είναι και κάποιο αριστούργημα και να διεκδικεί ιδιαίτερες δάφνες και ίσως χωρίς να έχει τραγούδια που να μπορούν να συναγωνιστούν τα κλασικά τραγούδια των Who σε μια συναυλία για να ανεβάσουν και να ζεστάνουν τον κόσμο, έχει τόση ψυχή και τόσο όμορφη γλυκιά Who αισθητική μέσα του, που για μένα αυτά υπερκαλύπτουν όλα τα προηγούμενα. Έχει αρκετές πολύ δυνατές προτάσεις όπως τα Man in a Purple Dress, Mike Post Thing και Black Widow's Eyes. Έχει κάποια πανέμορφα και πολύ γλυκά τραγούδια εμπειρίας όπως τα God Speaks του Marty Robbins, It's Not Enough και You Stand By Me, και έχει και μια mini rock opera, έτσι για να μην ξεχνάμε και τη σπεσιαλιτέ του Pete Townshend, ο οποίος στο άλμπουμ τα κάνει σχεδόν όλα μόνος του, εκτός από το να είναι και ο Roger Daltrey και να παίζει τα βιολιά, τα τσέλος και τα λοιπά έγχορδα. Τώρα, αν με ρωτάς αν εν έτη 2006 υπήρχε η ανάγκη να ακούσουμε την καινούργια μουσική πρόταση των Who, θα σου απαντήσω ότι όσο ανάγκη υπήρχε να ακούσουμε το Modern Times του Bob Dylan και όσο ανάγκη υπήρχε να ακούσουμε και το The Singer Session του Bruce Springsteen, άλλο τόσο είχαμε ανάγκη να ακούσουμε και το Endless Wire. Με τον βασικό πυρήνα των Who ενεργό, οι Who μας απέδειξαν και πόσο πολύ μας έλειψαν όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή από το 1982 και δόθε, αλλά με τέτοιο επίπεδου δουλειές, η οποία για μένα ήταν μια τεράστια έκπληξη. Επίσης μας απέδειξαν για μια φορά ακόμη πόσο σπουδαίο και επιδραστικό group ήταν, το οποίο εγώ προσωπικά το συνειδητοποίησα και ακόμη περισσότερο στην τελετή λήξη των Ολυμπιακών Αγώνων του Λονδίνου του 2012, που οι Who ήταν αυτοί που έκλεισαν τη συγκεκριμένη τελετή. The Who Sings My Generation, το ντεμπούτο άλμπουμ των Who που κυκλοφόρησε πίσω στα 1965. Ήταν μια εποχή που μεσουρανούσαν ήδη οι Beatles, οι Rolling Stones, οι Yardbirds, οι Animals και αρκετά άλλα βέβαια groups της βρετανικής pop σκηνής των 60s, και ήταν τότε που και οι κύριοι Townshend, Daltrey, Entwistle και Moon απέτυχαν και αυτοί ένα μερίδιο στο μουσικό στερέωμα της πατρίδας τους. Είχαν ήδη κυκλοφορήσει δύο εξαιρετικά singles, τα I Can't Explain και Anyway, Anyhow, Anywhere, τα οποία δεν συμπεριλαμβάνονται στην αρχική έκδοση του My Generation. Το My Generation έχει κλασική δομή για ντεμπούτο άλμπουμ νεοσύστατου group των 60s, δηλαδή έχει κάμποσες διασκευές ήδη φτασμένων καλλιτεχνών, είναι αρκετά άγουρο, ακατέργαστο, δυναμικό, αυθόρμητο και ποτισμένο με μπόλικη ενέργεια. My Generation, The Kids Are Alright, από τα κλασικά πρώιμα hits του group, αρκετά συμπαθητικά και τα I Don't Mind, La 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 Lies και το instrumental The Off. Quick One, το δεύτερο άλμπουμ των Who του 1966. Quick, όνομα και πράγμα, διαρκεί μόλις 31 λεπτά και 48 δεύτερα
και σε αντίθεση με όλα τα άλλα άλμπουμ στον Who, όπου ο Townsend είναι ο βασικός συνθέτης, στο A Quick One συνεισφέρουν συνθέσεις και οι άλλοι Who. Ο Daltrey έχει γράψει ένα τραγούδι και η Entwistle και Moon από 2. Αρκετά ενδιαφέρον και ευχάριστο αλμπουμάκι, είναι μια συνέχεια του πρώτου. Boris the Spider, κλασικό hit γραμμένο από τον John Entwistle. Συμπαθητικές οι συνθέσεις του Keith Moon, τα I Need You και Cobwebs and Strange. Το So Sad About Us, πολύ ωραίο τραγουδάκι από τα πιο διασκευασμένα τραγούδια των Who. Και τέλος το A Quick One, While He's Away, δηλαδή το ομότιτλο κομμάτι του άλμπουμ που είναι μια 9 λεπτή σουίτα μικρών τραγουδιών που αφηγούνται μια ιστορία απιστίας και συμφιλίωσης και είναι η πρώτη μικρή απόπειρα του Pete Townshend σε ένα είδος μουσικής που ονομάζεται rock opera, η οποία βέβαια πολύ λίγα χρόνια αργότερα θα οδηγήσει στα αριστουργήματα Tommy και Quadrophenia. Who Are You του 1978, τελευταίο άλμπουμ με την κλασική line-up των Who. Δυστυχώς ο Keith Moon 3 εβδομάδες μετά την κυκλοφορία του άλμπουμ, έρμεο των αλόγιστων καταχρήσεών του, θα φύγει από τη ζωή στην απίστευτα τρυφερή ηλικία των 32 ετών και έτσι το συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος της ιστορίας του group θα λάβει τέλος. Στο εξώφυλλο του άλμπουμ μάλιστα κάθεται σε μια καρέκλα που ίσως ηρωνικά γράφει Not to be taken away. Πολύ δυνατό άλμπουμ, διαφορετικό από όλα τα άλλα άλμπουμς του group, αλλά και αρκετά αμφιλεγόμενο. Με ορχήστρα εγχόρδων και με αλόγιστη χρήση synthesizers, κάτι το οποίο με ξενίζει λίγο σε άλμπουμ των Who, αλλά εντάξει, με τα χρόνια το ξεπέρασα και αυτό. Μην ξεχνάμε όμως ότι είμαστε και προς τα τέλη της δεκαετίας του 70 και εν μέσω βασιλείας της disco μουσικής, αν και με το sister disco που υπάρχει εδώ, ο Pete Townshend δηλώνει ότι οι Who ποτέ μα ποτέ δεν θα έβαζαν στοιχεία disco στη μουσική τους και να γίνουν ένα συγκρότημα ας πούμε σαν τους Bee Gees. Αλλά παρόλα αυτά, στο αμέσως επόμενο αυλάκι μας πετάνε και ένα Music Must Change. Η δεύτερη πλευρά του δίσκου είναι απείρως καλύτερη από την πρώτη, με τις απόλυτες κομματάρες Who Are You και Trick of the Light, την mid-tempo μπαλαντούλα Love Is Coming Down, αλλά και το εξαιρετικό Guitar and Pen που μάλλον δραπέτευσε από κάποια από τις γνωστές rock όπερες του group. Το The Who Sell Out αρχικά σχεδιάστηκε από τον Pete Townshend και τους managers του group ως ένα χαλαρό concept album που περιλάμβανε jingles και διαφημίσεις ώστε να συνδέουν τα τραγούδια μεταξύ τους και καλά στυλιζαρισμένα ως πειρατική ραδιοφωνική εκπομπή, αποτείοντας φόρο τιμής στους πειρατικούς σταθμούς και να παροδίσει και την μια ολοένα και πιο καταναλωτική κοινωνία. Σε συνέχεια αυτού, στα εξώφυλλα του άλμπουμ, το κάθε ένα από τα μέλη του συγκροτήματος εμφανίζεται να διαφημίζει και από κάτι. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ, πολύ ευχάριστο και πολύ πρωτότυπο το concept του, παρόμοιο του δεν πρέπει να υπάρχει στη rock κυκλοπαίδεια και το οποίο όσο διασκεδαστικό είναι, άλλο τόσο περνάει κοινωνικά μηνύματα και μην ξεχνάμε ότι είμαστε και στα 1967. Highlights του άλμπουμ, τα Marianne with the Shaky Hand, Our Love Was και I Can See For Miles, ενώ εξαιρετικά είναι και τα Tattoo, I Can Reach You και Silla Stingy. The Who by Numbers του 1975. Ο Pete Townshend στα 30 του ήταν σε πολύ ευαίσθητη περίοδο για αυτόν, μάλλον είχε πέσει σε βαθιά κατάθλιψη, ήταν απογοητευμένος από τη μουσική βιομηχανία, θεωρούσε ότι ο ίδιος ήταν too old to rock and roll και ότι οι Who φθήνανε σιγά σιγά, οπότε έκανε μια εκβαθέν προσωπική ενδοσκόπηση και όλα τα τραγούδια του The Who by Numbers, που όπως και σε όλα τα άλλα άλμπουμς του group βέβαια τα έχει γράψει ο ίδιος, έχουν ένα πολύ προσωπικό χαρακτήρα. Χαρακτηριστικά δείγματα τα συγκλονιστικά However Much I Booze, στο οποίο παρεπιπτόντως κάνει ο ίδιος τα lead vocals, How Many Friends Have I Really Got και Imagine a Man. Τρομερές οι ατάκες I'm Dreaming of the Day, I Can Control Myself και I See Myself on TV, I'm a Faker, I'm a Paper Clown. Για μένα το The Who by Numbers είναι ένα φανταστικό άλμπουμ, μου αρέσει πάρα πολύ και που εκτός από τα προαναφερθέντα 3 τραγούδια επίσης εξαιρετικά είναι και τα Sleep Kid, Squeeze Box, Dreaming of the Waste, όλο το άλμπουμ όμως είναι καταπληκτικό. Who's Next του 1972 ξεκίνησε και αυτό σαν μια ιδέα για rock opera η οποία για κάποιους λόγους εγκαταλείφθηκε γρήγορα. Μυθικά τραγούδια των Who στο Who's Next όπως το opening track Baba O'Reilly και το closing track Won't Get Full Again. Προσωπικά βέβαια η δεύτερη πλευρά μου αρέσει πολύ περισσότερο, όλα τα τραγούδια της είναι αριστουργήματα, Getting in Tune, Behind Blue Eyes και το Won't Get Full Again που είπαμε πιο πριν και βέβαια
Ένα άλλο σημείο στο οποίο διακρίνω το μεγαλείο αυτού του άλμπουμ είναι και στα τραγούδια που έμειναν έξω από την αρχική έκδοση του LP, τα λεγόμενα outtakes, τα οποία υπάρχουν στην επανέκδοση του Who's Next, όπως το εξαιρετικό Too Much of Anything, που το θεωρώ από τα καλύτερα τραγούδια του group, αλλά και τα Pure and Easy και Naked Eye, τα οποία είναι όλα φανταστικά rock κομμάτια. Συγκλονιστικό άλμπουμ, καταπληκτικό άλμπουμ, από πολλούς κριτικούς και πολλούς fans βέβαια του group θεωρείται το καλύτερο άλμπουμ των Who και δικαίως και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Why should I care if I have to cut my hair? Quadrophenia του 1973, η δεύτερη full-scale rock όπερα του group. Μια ιστορία που οραματίστηκε και συνέθεσε εξ ολοκλήρου ο Pete Townshend, μια ιστορία ενός νεαρού αγοριού, ενός mod που αφορά την οδύσσειά του προς την αυτοεκτίμηση αλλά και την εκτίμηση των άλλων, βέβαια προς αυτόν, αλλά και την αναζήτησή του για τον αληθινό έρωτα. Το Quadrophenia ήταν το αγαπημένο άλμπουμ του Pete και ο ίδιος θεωρούσε ότι ήταν το πιο φιλόδοξο και τολμηρό άλμπουμ που ηχογράφησαν ποτέ οι Who και το οποίο ήταν το δεύτερο άλμπουμ, η δεύτερη rock όπερα των Who μετά το Tommy που μεταφέρθηκε γι' αυτό στη μεγάλη οθόνη το 1979 και σε αντίθεση με το Tommy δεν είναι musical αλλά μια απλή κοινωνική ταινία στην οποία βέβαια ακούγονται τα περισσότερα από τα τραγούδια του άλμπουμ Quadrophenia, όπως και κάποια άλλα τραγούδια άλλων καλλιτεχνών της εποχής εκείνης και που υπάρχουν στο soundtrack της ταινίας Quadrophenia, όπως τα Night Train του James Brown και το Be My Baby των Ronettes, αλλά και βέβαια και αρκετά άλλα. Τώρα, δεν υπάρχουν και πολλά να πεις για το Quadrophenia, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ, είναι από τα καλύτερα διπλά άλμπουμς στην ιστορία της rock μουσικής, είναι ένα ολοκληρωμένο έργο και κάθε φορά, αν και το βάζω να παίξει ολόκληρο, στα τραγούδια που στέκομαι πιο πολύ τελευταία είναι το 515, το Bell Boy, το Love Rain Over Me και το ομώνυμο το instrumental, το Quadrophenia. Tommy στην έκδοση των μονών LPs. Tommy το soundtrack, Tommy σε συντάκι και Tommy στην κανονική κυκλοφορία ως διπλό άλμπουμ, το οποίο είναι για μένα το απόλυτο αριστούργημα των Who, το απόλυτο έπος τους, η πρώτη τους rock όπερα. Κυκλοφόρησε το 1969, είναι ένα πολυδιάστατο μουσικό έργο στο οποίο ο εμπνευστής του, ο Pete Townshend, μπλέκει με πραγματικά απίστευτη μαεστρία γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή ενός deaf, dumb and blind kid, τις σχέσεις του με την οικογένειά του και το πώς βιώνει ο ίδιος τη ζωή του. Το Tommy είναι το soundtrack για μια φανταστική ταινία που είχε στο μυαλό του ο Pete Townshend, έχει τη δομή soundtrack, κάποια θέματα πάνε και έρχονται καθ' όλη τη διάρκεια του και που πραγματικά αυτή η φανταστική ταινία έγινε πραγματική το 1975 σε σκηνοθεσία του Ken Russell και σε πρωταγωνιστικό ρόλο τον Roger Daltrey ως Tommy, του Sean Margaret και Oliver Reed ως γονείς του Tommy, ενώ σε ρόλους guests εμφανίζονται μεταξύ άλλων ο Elton John ως Pinball Wizard, η Tina Turner ως Acid Queen, οι έτεροι τρεις Who, ο Eric Clapton αλλά και πολλοί άλλοι. Η ταινία είναι πραγματικά καταπληκτική και ο σκηνοθέτης με τη βοήθεια του Pete Townshend που έγραψαν μαζί το σενάριο, το οποίο εξυπακούεται ότι είναι βασισμένο στο μουσικό έργο Tommy, δίνουν ξεκάθαρα και με γλαφυρότατο τρόπο στον ανυποψίαστο θεατή για το τι είχε στο μυαλό του ο εμπνευστής αυτής της ιστορίας. Καθαρά μουσικά τώρα, το Tommy είναι υπεράνω πάσης κριτικής, είναι ένα αριστούργημα, είναι αθάνατο στο χρόνο, ακούγεται πάντα φρέσκο και επίκαιρο, φοβερές οι κιθάρες που παίζει ο Townshend, φοβερό το μπάσο που παίζει ο Entwistle, φοβερός ο πάντα εφάνταστος Keith Moon, φοβερά τα φωνητικά του Roger Daltrey. Αν βέβαια για κάποιον όλα τα παραπάνω είναι ψηλά γράμματα, τότε ίσως το μόνο που μπορεί να βρει στο Tommy είναι τα απόλυτα hits Amazing Journey, Pinball Wizard, Acid Queen, I'm Free, αλλά και το Christmas. Με όλο το σεβασμό προς το τεράστιο αυτό group της rock μουσικής τους Who, αυτά ήταν τα 12 studio albums τους. Απαραίτητη η απόκτηση και κάποιων συλλογών Best of ή Greatest Hits όπως τα Odds and Sods και My Generation, The Very Best of The Who, γιατί αρκετά και εξαιρετικά τραγούδια των Who δεν υπάρχουν στα κανονικά LPs όπως τα I Can't Explain, Anyway, Anyhow, Anywhere, The Seeker, Young Man Blues αλλά και πολλά άλλα. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.